Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο εδώ στο κανάλι μου στο Live Kitchen. Σήμερα θα φτιάξουμε μια εκπληκτική και πεντανόστιμη κοτόσουπα που είναι ό,τι καλύτερο για τον οργανισμό μας και είναι ό,τι καλύτερο για αυτόν τον καιρό. Θα χρειαστείτε ένα ολόκληρο κοτόπουλο, το οποίο έχουμε χωρίσει τα δύο μπουτια, φτερούγες και το μισό στήθος. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι να σουτάρετε το κοτόπουλο γιατί θα μας δώσει έξτρα γεύση στο φαγητό μας. Θα ανάψω τη φωτιά σε μέτρια ένταση και θα ρίξω 30 γραμμάρια ελαιόλαδο και θα τοποθετήσω το κοτόπουλο για να το σοτάρω. Εφόσον έχετε σοτάρει πάρα πολύ καλά το κοτόπουλο, θα ρίξετε 1 λίτρο ζωμό κότας. Επίσης μπορείτε να βρείτε στο κανάλι μου πώς να φτιάξετε σπιτικούς σκύβους νοστιμιάς με κοτόπουλο και λαχανικών μαζί. Και πάμε τώρα να ρίξουμε τα υπόλοιπα υλικά, τα οποία είναι 2 πατάτες, 2 καρότα, 1 σέλινο και θα κόψω στα 4 ένα κρεμμύδι. Και τέλος προσθέτω βραστό νερό μέχρι που να σκεπάσει τα λαχανικά. Περίπου ένα 700 ακόμα, θα το δείτε κιόλας. Και βράζουμε σε χαμηλή θερμοκρασία με κλειστό καπάκι για 1 ώρα. Έχει περάσει ο χρόνος, πάμε τώρα να βγάλουμε την κότα. Οπότε σε ένα πιατάκι τη βάλω εδώ πέρα. Θα κλείσω τη φωτιά μου και με ένα μπλέντερ θα πολτοποιήσω πάρα πολύ καλά τα λαχανικά μου. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, φρέσκο τριμμένο πιπέρι και ανοίγω τη φωτιά σε χαμηλή θερμοκρασία. Θα ρίξω 80 γραμμάρια πλυμμένο ρύζι καρολίνα, ανακατεύω και όση ώρα βράζει το ρύζι μας πάμε να ξεψαχνίσουμε το κρέας. Ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε το κρέας πίσω στην κατσαρόλα και μαγειρεύουμε για ακόμη 15 με 20 λεπτά μέχρι που να μαλακώσει το ρύζι. Η σούπα μας είναι έτοιμη, θα κλείσω τη φωτιά και πάμε να φτιάξουμε το αυγολέμονο. Σε 2 μέτρια αυγά θα ρίξω χυμό από 2 λεμόνια. Κλασικά παίρνουμε ζουμάκι μέσα από την κατσαρόλα. Έτσι. Και σιγά σιγά θα το προσθέσουμε μέσα στο αυγό. Και το ρίχνω μέσα στη σούπα. Και ανοίγω τη φωτιά μου να πάρει μία βράση ακριβώς και θα το κλείσουμε. Με το που δούμε τις πρώτες μπουρμπουλήθρες, το φαγητό μας είναι έτοιμο. Κλείνω τη φωτιά και είμαστε έτοιμοι. Και πάμε να σερβίρουμε. Ό,τι καλύτερο για τις βροχερές μέρες. Δείτε εδώ. Είναι μια εκπληκτική και πεντανόστιμη κοτόσουπα. Με όλα τα θρεπτικά στοιχεία που πρέπει να πάρουμε. Τα παιδιά σας θα τρελαθούν. Λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι από πάνω. Και τώρα πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε τι φτιάξαμε. Πραγματικά είναι τέλεια. Να φτιάξετε όλη αυτή την πεντανόστιμη κοτόσουπα είναι ό,τι πρέπει για αυτές τις μέρες, για τις βροχερές μέρες. Πραγματικά είναι ό,τι καλύτερο. Και είμαι σίγουρος ότι τα παιδιά σας θα τη λατρέψουν. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω τέτοιες νόστιμες συνταγές. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.